η σημασία που δίνει στις αξίες της εδούς και της δίκης για τη συγκρότηση και τη διατήρηση της πολιτείας. Η σημασία και η αυστηρότητα του νόμου του Δία τονίζεται από την επιβολή θανατικής ποινής, κτήνην ως νόσον πόλεως, σε όποιον δεν συμμορφώνεται με τις εντολές του. Η παρομοίωση του οποίου δεν συμμετέχει στην πολιτική αρετή με αρρώστια της πόλης, υποδηλώνει ότι αποτελεί κίνδυνο για αυτή και πρέπει να θανατωθεί για να διαφυλαχθεί η τάξη και η ισορροπία του συνόλου. Ο Δίας ζητάει το απόλυτο και το απαιτεί, με αμήλικτη σκληρότητα. Επιπλέον, η επιβολή της ποινής του θανάτου από το Δία και συνεπώς η αδυναμία του να εξασφαλίσει την καθολικότητά τους δείχνει ότι οι αξίες της εδούς και της δίκης δεν είναι έμφυτες, γιατί δεν αποτελούν γνώρισμα της αρχικής ανθρώπινης φύσης, και ότι ο σκληρός νόμος που τους επιβάλλει είναι έργο του χρόνου, της πικρής πείρας και της ανάγκης. Με αυτόν τον τρόπο, οι πολίτες διαμορφώνουν κοινωνικοπολιτική συνείδηση και αναδεικνύονται υπεύθυνοι με τη χρηστή διοίκηση, αφού αυτή εξαρτάται από το δικαίωμά τους να έχουν βαρύνουσα άποψη για τη διαχείριση των δημοσίων υποθέσεων. Πάμε στο θέμα Β4. Ήταν ένα σωστό λάθος, όλος παραδόξος, γιατί άλλες χρονιές αυτή η ερώτηση είναι μια απλή ερώτηση εισαγωγής. Ναι. Τώρα έβαλαν την εισαγωγή εν είδη σωστού λάθους. Καλό ήταν αυτό, βολικό για τους μαθητές. Σωστό ήταν το Α, το Β λάθος, το Γ λάθος, το Δ σωστό και το Ε λάθος. Πάμε να δούμε και την τελευταία άσκηση από το γνωστό. Να βρείτε στο παραπάνω διδαγμένο κείμενο μία ετυμολογικά συγγενή λέξη απλή ή σύνθετη για κάθε μια από τις παρακάτω λέξεις της αρχαίας ελληνικής. Λοιπόν, λοχαγός, ετυμολογικά συγγενές, το συναγωγή και το άγοντα. Αγαλίασης, ετυμολογικά συγγενές, το αγάλματα και το ιατρικήν. Θρέψης, ετυμολογικά συγγενές, τροφήν, τροφάς. Βαθμής, βωμός. Άφιξης, ικανή, ικανός. Οχυρός, έχων, μετέσχε, μετεχόντων, έχοντες, είχε πάρα πολλά. Διάδημα, υποδέσεις. Νεογνός, γέννη, γέννηντο, συγγένειαν. Ολέθριος, απόλυντο και απόλυντο. Και δυσιδέμων, δίσας. Και πάμε στο άγνωστο. Το κείμενο ήταν του Θουκυδίδη. Είχε κάποια σκοτεινά σημεία. Ναι. Πάμε να δούμε την πρότυπη μετάφραση από τον υποφαινόμενο. Τέτοιου είδους λοιπόν υπήρξαν οι ναυτικές δυνάμεις των Ελλήνων και τα παλαιά και τα νεότερα χρόνια. Εν τούτοις, όσοι έστρεψαν την προσοχή και δραστηριότητά τους σε αυτά, δηλαδή στα ναυτικά θέματα, απέκτησαν σημαντική δύναμη, όχι μόνο για την αύξηση των εισοδημάτων τους, αλλά και για την επέκταση της κυριαρχίας τους σε βάρος άλλων. Διότι επιδιδόμενοι σε ναυτικές υποθέσεις, υποδούλωναν τα νησιά, όσων ιδίως δεν είχαν γη επαρκή. Στην ξηρά όμως, κανείς πόλεμος δεν έγινε τέτοιος τουλάχιστον, από τον οποίο να προέλθει σημαντική αύξηση δυνάμεως. Αλλά όλοι όσοι τυχόν διεξήχθησαν, μας έφυγε εδώ ένα ήταν πόλεμοι μεταξύ όμορων γειτόνων δηλαδή, ενώ εκστρατείες στα ξένα και μακρινά μέρη για την κατάκτηση άλλων δεν επιχείρησαν οι Έλληνες. Διότι ούτε με τις ισχυρότερες πόλεις κράτη συντάσσονταν ως υπήκοοι, ούτε εξάλλου ενώνονταν εθελουσίως ως ίση προς κοινήν εκστρατεία. Αυτή ήταν η πρότυπη μετάφραση. Και αν έφευγαν και από εκεί άβρεχτοι που λέμε οι μαθητές, νομίζω θα διεκδικούσαν πάρα πολύ ψηλούς βαθμούς, πάνω από 17. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε να δούμε την γραμματική. Το «ειν». Δεν έχουμε πολυτονικό, δεν έχουμε πνεύματα, οξύες, περισπωμένες κτλ. Είναι ένα προβληματάκι αυτό στα αρχαία, ειδικά στη γραμματική. Έτσι, μπορώ να τα πω προφορικά βέβαια. Το «ειν» ζητούσε το τρίτο ελληνικό πρόσωπο οριστικής μέλλοντα «έστε», ελαχίστην ελάτωσιν, προσχόντες πρόσχομεν με 2 σίγμα, όπως είναι γραμμένο εκεί, δεν είναι λάθος. Επιπλέοντες επιπλήτε, με περισπομένη, περισπάτε εδώ το ε, κατεστρέφοντο, κατεστράφθο, μάλιστα μάλα, διαρκή διαρκές, εκδήμους εκδήμης, με όμικρον γιώτα, ουδής ουδεμιάς, με περισπομένη, χαμηλά ο τόνος και περισπομένη, εξίσαν, εξελθήν, χαμηλά ο τόνος και περισπομένη. Το απαρέμφατο. Λοιπόν, να γίνει πλήρη συντακτική αναγνώριση κάποιων όρων. Τα ναυτικά ήταν υποκείμενο στο ρήμα «ειν» και ήταν αττική σύνταξη. Το «αυτής» ήταν αντικείμενο της μετοχής προσχόντες. Το «άλλον» ήταν γενική αντικειμενική στο αρχή. Το «επικαταστροφή» ήταν εμπρόθετος του σκοπού. Στο ρήμα «ουκ» εξίσαν, παίρνουμε και την άρνηση μαζί, πάντα, προσοχή. Η υπήκοη ήταν επιρρηματικό κατηγορούμενο του τρόπου στο εννοούμενο οι Έλληνες υποκείμενο.
Και τέλος το θέμα γάμα 3β και όχι γάμα 2 που γράφω στην καρτέλα. Καταλαβαίνουμε, αυτές είναι το τελευταίο θέμα. Ναι. Η απάντηση ήταν έπρεπε να τρέψουν έναν ευθύ λόγο σε πλάγιο με όλους τους δυνατούς τρόπους. Οι δυνατοί τρόποι ήταν ειδικό απαρέμφατο, κατηγορηματική μετοχή, για να τα δούμε. Άπαντες γιγνώσκουσιν ότι ισχύν περιεπίσαντο όμως ούκ ελαχίστην οι πρόσχοντες αυτής. Έχουμε με ειδική πρόταση εδώ, τρέπεται. Άπαντες γιγνώσκουσιν ισχύν περιποιήσαστε όμως ούκ ελαχίστην τους προσχόντας αυτής, με ειδικό απαρέμφατο που προείπα. Και τέλος, άπαντες γιγνώσκουσιν ισχύν περιποιησαμένους όμως ούκ ελαχίστην τους προσχόντας αυτής, και με κατηγορηματική μετοχή έπρεπε να γράψουν και τις 3 περιπτώσεις οι μαθητές. Αυτά. Σε γενικές γραμμές. Αυτά. Ωραία. Ήθελα λίγο, πρωτού σας αποχαιρετήσω, Λιάννα, όσον αφορά για τα μαθηματικά, πιάσατε σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό τα θέματα. Πιάσαμε σε αρκετά μεγάλο βαθμό τα θέματα. Ειδικά το θέμα το Β το πιάσαμε όλο. Το είχαμε κάνει τις τελευταίες 2 μέρες με τα παιδιά στα επαναλυτικά. Όλα τα θέματα το που κινιόντουσαν τα έχουμε πιάσει. Απλά ήταν πάρα πολλά όσον αφορά για έναν άριστο μαθητή. Ήταν θέμα χρόνου για να προλάβει και να τα πιάσει, να τα γράψει, αλλά και να τα ελέγξει. Αν εδώ εμείς από πίεση χρόνου κάνουμε λάθη, χαζά στις διαφάνειες. Πόσο μάλλον ένας μαθητής που έχει την πίεση του χρόνου. Αλλά όσον αφορά τα θέματα τα πιάσαμε. Δημήτρη, εσύ είσαι και με τα αρχαία. Ναι, ήμασταν έτοιμοι και για πιο δύσκολα, νομίζω. Η αλήθεια είναι αυτή. Η αλήθεια είναι αυτή. Ωραία, χαίρομαι. Τώρα να πούμε καλή συνέχεια στα παιδιά, καλή επιτυχία. Θα τα ξαναπούμε Τετάρτη. Ναι. Τετάρτη. Ωραία. Μια παύση λίγο αύριο, τώρα τα χρειάζονται τα παιδιά. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Λοιπόν, εμείς είμαστε 12 λεπτά μετά τις 4, 13 μάλλον. Πάμε γρήγορα σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε.